Ήρθα στη Smileworks για να φωτίσω λίγο το χαμόγελό μου, γιατί η δουλειά που έχω συναναστρέφω με πάρα πολύ κόσμο και πρέπει να είμαι όσο μπορώ να έχω την καλύτερη εμφάνιση που γίνεται να έχω. Με το αποτέλεσμα που πέτυχα μπορώ να πω ότι μπορώ να ανησυχώ για οτιδήποτε άλλο εκτός από το χαμόγελό μου.